κάνουμε πάλι πίσω. Δεν παίρνουν τα λεφτά πίσω, άμα πεις στο στόμα. Άμα πεις στο στόμα δεν παίρνουμε τίποτα. Με φύγε. Όχι, δεν μπερδεύεσαι. Άμα φύγει. Άμα κάνει καχούχου. Δεν έχει. Θα το καταρχεί κανονικά. Τα λεφτά πίσω θα μου κάνει καχούχου. Έστω και λίγο να καταρχεί τα κάνουν τα λεφτά, σου λέω. Έστω και λίγο να καταρχεί τα κάνουν τα λεφτά. Καταρχώ λίγο. Όχι, θα το βάζεις στο στόμα σου, όλα από εδώ πίσω. Γελάει, δεν θα το άλλο. Άιτε, ναι. Έχει νόμος τώρα. Ένα το μαλάκα. Μία το μαλάκα, δεν καμπρά πάρει. Με τη μία δεν καταπίνε το όλο. Με τη μία δεν καταπίνε το όλο. Μπορείτε μαλάκα. Άστα να, όχι ρε, έλα ρε. Δεν έχει ανάγκη. Τόσο μαλάκας ήταν ανοίξει το λαρίκι. Το πατή λαρίκι, έλα. Το στήσει με τη μία. Γιώτα. Έλα. 10. Δεν θα πετύχει μετά. Πιο κοντά. Θα φύγει κάτω να μας ελερώσει. Θα φύγει κάτω. Μου λείπασε.